Γεια σας, καλημέρα. Σήμερα θα κάνουμε ένα απλό σχεδίο στα νύχια. Λοιπόν, θα χρειαστείτε αυτά τα μανώ για να φτιάξετε μια καρδούλα που θα το χρειαστείτε με κόκκινο και τα φτερά της πορτοκαλί και το στεφάνι της θα είναι κίτρινο και αυτό θα το κάνουμε σαν ουρανό. Και το γυαλιστικό θα το βάλουμε στο τέλος όταν θα έχει στεγνώσει το νύχι. Ξεκινάμε. Λοιπόν, παίρνουμε το κόκκινο και ξεκινάμε και κάνουμε μια μικρή καρδούλα στη μέση. Πώς να βάψεις έτσι? Αυτό το βίντεο δεν το ακυρώνω. Λοιπόν, τέλεια μας βγήκε η καρδούλα. Τώρα ξεκινάμε με τα φτερά που θα είναι αυτό το χρώμα. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο ωραία έχει βγει η καρδούλα. Ξεκινάμε με τα φτερά. Όλο το χέρι θα βάψεις. Φτιάχνει φτερά. Όλο το χέρι θα βάψεις, Μαρία. Όχι. Τελειώσαμε το ένα φτερό. Τώρα ξεκινάμε το δεύτερο. Στα πόδια τι θα μου κάνει? Δεν θα σου κάνει. Θα μου κάνει κάτι στα πόδια. Στο δεύτερο επεισόδιο. Η εκπομπή λέγεται Βάφοντα στα νύχια. Μην μιλάτε. Τελειώσαμε και με αυτό. Βίτα, θα σίγουρα στεφάνι. Όχι, δεν θα χωράει το χρώμα. Λιγάκι, δεν θα χωράει. Τότε μου το κάνεις πορτοκαλί κόκκινο. Μη κουνάτε τα χέρια σας. Λοιπόν, τελικά δεν θα κάνουμε στεφανάκι, γιατί δεν θα μας χωρέσει το χρώμα. Τώρα θα βάλουμε αυτό το υπέροχο χρώμα, γαλάζιο, που έχει και γκλίτερ. Λοιπόν, μόνο το ένα νύχι θα σφάψεις. Όχι, μην μιλάμε. Σε αυτό το επεισόδιο θα σφάψεις μόνο αυτό το νύχι. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγαίνει. Εδώ. Έχεις καλά εδώ στην άκρη. Αν έχεις καλά. Αν έχει να κάνει κι άλλο. Εντάξει. Όμως όταν τελειώσεις πες αυτή ήταν το πρώτο επεισόδιο του Βάφοντα στα νύχια. Όταν τελειώσεις. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο του Βάφοντα στα νύχια. Και όταν θα στεγνώσει θα προσθέσουμε το γυαλιστικό όπως σας είπαμε. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε τα νύχια που έβαψα. Κοιτάξτε τα νύχια μου που έβαψα πριν λίγες μέρες. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγήκαν. Λοιπόν, χρησιμοποίησα αυτό το λεπτό μανώ και αυτό εδώ το ωραίο. Λοιπόν, τελείωσε το πρώτο επεισόδιο του Βάφοντα στα νύχια και συνεχίζουμε